στροφή του Ολυμπιακού στο UEFA Champions League. Κέντα στην περιοχή. Κατέβασε την μπάλα αλλά ήταν εκτεθειμένο. Παπαδοκυριακού, αυτό το εντυπωσιακό Juventus Inter 4-3 νωρίτερα. Κέντα θα κάνει την κίνηση ο Βαγιανίδης, το overlap θέλοντας να πάρει την μπάλα, ο Κέντα συγκλίνει. Σορίσο, Σουμπόντο, ο Κέντα για τον τρίκ. Το προπονητή της Φαμαλικάο. Κέντα δεν βρήκε την μπάλα, δεν την βρήκε κανείς άλλος, οπότε πέρασε η μπάλα για τον Κέντα. Τρινκάο, προσποίηση Κέντα. Κέντα στο χώρο, Τρινκάο, η πάσα στο χώρο για τον Κέντα και το 1-0 δεν θα γίνει. Νωρίτερα η κλασική ευκαιρία, δεν υπάρχει offside, εντός παιχνιδιού ο Κέντα έκανε ένα πλασέ όμως πάνω στον Γκάρεβιτς. Μάγκας και προσπαθεί να βγει στην κόντρα η Sporting με τον Κέντα να μην προλαβαίνει. Κέντα άφησε πάρα πολύ ωραία ο Βαγιανίδης στην περιοχή. Ο Γκοντζάλβες πλασάρει εξαιρετικά. Απαντά άμεσα η Sporting. Πέδρο Γκοντζάλβες, πρωτοσκόρερ τη φετινή σεζόν. Φτάνει στα 4 τέρματα, έχει και 2 assist. Ένα πανέμορφο γκολ. Με τον Βαγιανίδη να αφήνει την μπάλα να περάσει κάτω από τα πόδια του για να λούσει. Κέντα. Εκκίνησε ο Βαγιανίδης, τον βρήκε ο Κέντα. Πολύ ωραία τρίπλα του Τρινκάο, συνεργάζεται με Κέντα. Κέντα. Τα δικά του πόδια και η κεφαλιά του Σα. Ήρθε η απάντηση. Στο σκορ Φαμαλικάο και ήρθε η απάντηση Sporting με πολύ όμορφο γκολ. Σέντρα Μάγκας, αυτός γυρίζει με στόχο τον Σουάρες. Πέρασε ο Κέντα, δοκάρι. Και ο Κέντα του Κέντα. Και πάλι πολύ μεγάλο. Πέρασε ο Βαγιανίδης για τον Κέντα. Χιουλμάντ. Εσωτερικά ο Κέντα. Στο καλό του πόδι το αριστερό η μπάλα. Κέντα. Τρίπλα του Κέντα. Πάντα στο καλύχρονο Τρινκάο. Το παιχνίδι συνεχίζεται. Κέντα. Στο πρωτάθλημα μέχρι τώρα. Κέντα. Έβαλε την κόντρα ο Μπόντο. Όσο περνούν τα λεπτά αγριεύει. Για τον Τρινκάο. Αυτός κράτησε. Ο Κέντα ψάχνει τον Ιωαννίδη. Μεγάλη πάσα για τον Φώτιο Άλβες. Χιούλμαντ. Κέντα. Αλμένος ο Αραούχο. Και ο Γκοντζάλβες πιάνει το δεξί του πόδι. Κέντα. Κάπου εδώ θα σφυρίξει για τελευταία φορά. Ο διαιτητής της Sporting επιστρέφει στις νίκες. Πρώτο μάτς βασικός